στην αποσάφρωση των φυσικών υλικών για να μπορέσει να είναι αιώνιος αυτός ο κύκλος. Πολύ προσοχή στο θέμα των καθαρισμών, μόνο κοντά στις πόλεις, κοντά σε εγκαταστάσεις, κατασκηνώσεις, μονές, στρατόπεδα, γιατί διαφορετικά κάποιος θα πρέπει να κάνει το Θεό τα επόμενα χρόνια για αυτά τα δάση. Στην επόμενη. Κάτω χαμηλά έχουμε μια χαλαρή διάταξη του δάσους. Έχει σχέση με εκείνο που είπαμε προηγούμενα. Όσο πιο πυκνή είναι η σύνθεση ενός δάσους, μιας συστάδας, τόσο πιο πολύ έφλεκτη, τόσο πιο μεγάλη φλόγα. Αν ήσασταν συντονιστές, σε ποιο σημείο θα επιλέγατε να επενδύετε για να έχετε αποδοτικότητα, στο πυκνό σημείο ή στο αραιό? Στο αραιό. Πάμε στην επόμενη. Αραιά τα δάση μας πού είναι? Στις ρεματιές ή στα βουνά? Στα βουνά συνήθως στις ράχες, λόγω της διάβρωσης, το χώμα είναι λίγο. Έχει αποπληθεί. Τα δέντρα είναι πιο αραιά, πιο χαμηλό ύψος, πιο χαμηλή και πιο αραιή βλάστηση. Το χώμα αυτό που διαβρώνεται από τις κορφές και τις ράχες συγκεντρώνεται πού? Στα ρέματα. Άρα στα ρέματα έχουμε πολύ πιο πυκνή βλάστηση, πιο υψηλή και με μεγαλύτερη σύνθεση. Η φωτιά στα ρέματα και στις ρεματιές θα έχει μεγαλύτερη ένταση, στις ράχες μικρότερη. Να γιατί οι παλιοί αλλά και σύγχρονα επιλέγαμε και κάναμε αντιπυρικές λωρίδες στις κορυφές και στις ράχες, γιατί ήταν πιο εύκολο να γίνουν, πιο εύκολο να συντηρηθούν, αλλά κυρίως ήταν πιο πολύ αποδοτικές όταν τότε επιχειρούσαν με απλά μέσα αλλά και με τα σύγχρονα μέσα να ελέγξουμε μια φωτιά. Θα θυμάστε ότι σε κάθε περίπτωση, εάν βρεθείτε σε μια φωτιά, δεν θα πάτε ποτέ σε κάποια ρεματιά. Θα μεταφερθείτε σε ένα υψηλό σημείο, άλλωστε στη ρεματιά, επειδή είναι τα χαμηλότερα σημεία, θα έχετε πάρα πολύ καπνό και θα θυμάστε πάντα στην πιο αραιή βλάστηση. Η πιο αραιή βλάστηση είναι πάντα στις ράχες. Άρα, αν κυνηγιόμαστε από μια φωτιά, δεν θα κατευθυνθείτε ποτέ σε μια ρεματιά. Εκεί θα κινδυνεύσετε πολύ περισσότερο. Εντάξει, είναι και λίγο σχετικά, πολύ σωστά δεν το λέει ο Παναγιώτης, αλλά κάθε φωτιά από την πείρα που μιλάω έχει μια ιδιαίτερη συμπεριφορά. Βλέπω εδώ πέρα αυτό το σχήμα, όντως η ρεματιά είναι επικίνδυνη και τα περισσότερα θύματα, αν γυρίσουμε λίγο πίσω, που έχουμε στις πυρκαγιές, έχουν συμβεί σε ανθρώπους που επιχειρούν να κατέβουν στις ρεματιές να σβήσουν τις φωτιές. Αλλά σας είπα και πάλι, καμιά φορά η φωτιά είναι εντελώς διαφορετική μία από την άλλη. Δεν είναι κανόνας, δηλαδή ό,τι λέμε δεν είναι απόλυτο ότι ξέρεις εκεί πάνω είσαι ασφάλεια και κάτω δεν είσαι. Αλλά σε γενικές γραμμές ισχύει αυτό, ότι όσοι άνθρωποι επιχείρησαν και μάλιστα και με όχι τέτοια βλάστηση, μου έχει συμβεί να καεί συνάδελφος πυροσβέστης στην Πάτρα με πολύ χαμηλή βλάστηση, επειδή κατέβηκε στη ρεματιά. Γιατί εκεί, όπως είδαμε σε προηγούμενες διαφάνειες, δημιουργούνται ανωδικά ρεύματα από τη φωτιά, είναι πολύ επικίνδυνο να κατέβει στη ρεματιά. Και υπάρχουν ευθύνες. Θα υπολογίζετε ότι αν χρειάζεστε αλφα χρόνο για να κάνετε μια απόσταση κατεβαίνοντας σε μια ρεματιά, βοηθώντας ενδεχομένως το πυροσβεστικό σώμα και τους εθελοντές, υπολογίστε ότι θα χρειαστείτε τριπλάσιο χρόνο, δηλαδή 3α χρόνο, για να ξαναβρεθείτε στο ίδιο σημείο που ξεκινήσατε. Αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία και θα δούμε λίγο αργότερα πώς πρέπει να μετακινούμαστε, πώς μπορούμε να προσβάλλουμε μια φωτιά και τι αποστάσεις πρέπει να έχουμε μεταξύ μας για να είμαστε ασφαλείς. Την επόμενη. Υπάρχουν αυτές οι κατηγορίες πυρκαγιών. Δεν έχουν ιδιαίτερη σημασία για τον πολίτη, παρά μόνο η χαμηλή φωτιά που είναι οι υπόγειες πυρκαγιές. Όταν περνάει μια φωτιά από ένα δάσος, πολλές φορές στα περκοδάσι κυρίως αυτό συμβαίνει, οι ρίζες που έχουν ρετσίνη συνεχίζουν να καίγονται για ώρες και για ημέρες. Μπορεί να μου πει κάποιος πόσες ημέρες μετά μπορεί να βγει μια φωτιά από ένα μέρος, ένα περκοδάσος που έχει περάσει η φωτιά και θεωρητικά και επίσημα έχει δοθεί ότι έχει σβηστεί. Πες ένα νούμερο. Άλλος. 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 Στη φωτιά του Φουκά έχω ένα ντοκουμέντο, το έχω βιντεογραφήσει, 38 μέρες.
όταν μετά εγώ αποτύπωνα τις αναδασώσεις για να κάνουν τα αντιπλημμυρικά έργα, διαπιστώσαμε ότι οι ρίζες των πεύκων καίγονταν μετά από 38 ημέρες, στην αγετριάδα του Ζεβολοτιού. Μπορείτε να φανταστείτε τι ευθύνη για το πυροσβεστικό σώμα και πόσες μέρες πρέπει να μπορέσει να καθίσει μια δύναμη και να φυλάει μια φωτιά για να μην τυχόν συμβεί ένα πρόβλημα, κυρίως βέβαια στην περίμετρο. Να οι εθελοντές, ένα σημαντικό τομέα που μπορούν να προσφέρουν. Να σβήσει μια φωτιά, να απαγκιστρωθεί το πυροσβεστικό σώμα, να πάνε οι άνθρωποι να δουν τα πυροσβεστικά τους, να ξεκουραθούν οι πυροσβέστες, να αναπληρώσουν ό,τι τους λείπει, ό,τι χάθηκε, ό,τι καταστράφηκε, να σερβίρουν δηλαδή τα μηχανήματά τους, να ξαναγίνουν ετοιμοπόλεμοι όσο το δυνατόν πιο γρήγορα πρέπει. Αλλά αυτό σημαίνει ότι πρέπει να απομακρυνθούν από ένα μέτωπο ζεστό πυρκαγιάς. Και για 15-20 μέρες κάποιος θα πρέπει να περιπολεί. Εάν το πυροσβεστικό σώμα με αυτές τις δυνάμεις που διαθέτει, τις πεπερασμένες, κάνει αυτή τη δουλειά, τότε κάποιο άλλο δάσος άκαρτο ή κάποια άλλη περιοχή θα βρίσκεται σε υψηλότερο κίνδυνο γιατί θα έχει μειωμένη δύναμη δασοπυρόσβεσης. Άρα λοιπόν ο εθελοντής βλέπετε ότι σε κάθε σημείο σε αυτό που βλέπετε δασοπυρόσβεση μπορεί να προσφέρει μέγιστες υπηρεσίες. Σε ό,τι έχει να κάνει με τις υπόγειες που έχω Παναγιώτης, μου έχει τύχει περιστατικότητες πολλές ημέρες στο δάσος των Ψινών στο Βαρθολομιό. Δώσαμε λήξη στη φωτιά, απόλυτο έλεγχο δηλαδή και κατάδυση πλήρη, ημέρα Σάββατο, την Πέμπτη, την επόμενη Πέμπτη, από το πουθενά μέσα στη μέση στο δάσος ξετύβησε από ρίζα, όπως είπε ο Παναγιώτης, καινούργια φωτιά στο άκαυτο, δηλαδή ήταν η ρίζα μεταξύ καμένο άκαυτο, ήταν μια πραγματική δύσκολη περίπτωση και μας ξεκίνησε καινούργια φωτιά ακριβώς από ρίζα που και εγώ ήταν επί 5 μέρες και βγήκε μετά από 5 μέρες. Ένα είναι αυτό. Ένα δεύτερο για την αναζωπήρωση που έχει να κάνει λίγο έτσι με τον τρόπο που λειτουργούν οι υπηρεσίες, ενώ είναι μια φυσική εξέλιξη. Δηλαδή είναι απίθανο αν καεί μια μεγάλη έκταση αν μην έχουμε αναζωπήρωση. Εδώ μπαίνουν δύο πράγματα. Αφενός είναι πόσο χρήσιμος είναι ο ρόλος των εθελοντών, γιατί φανταστείτε το καλοκαίρι πόσες φωτιές είναι σε εξέλιξη και πόσοι άνθρωποι χρειάζονται να επιτηρούν μια φωτιά που θεωρείται σβησμένη. Μπορεί να ξαναγίνει φωτιά. Ένα δεύτερο, η υπηρεσία, η πυροσβεστική τουλάχιστον, αυτή τη λέξη την έχει δαιμονοποιήσει. Δηλαδή, εάν συμβεί αναζωπήρωση, ενώ όπως σας είπα είναι φυσικό επακόλουθο μιας οποιοδήποτε φωτιάς, εάν συμβεί αναζωπήρωση, ο επικεφαλής της φωτιάς που έδωσε τη λήξη της φωτιάς τιμωρείται. Δηλαδή λες και θα μπορούσα να το προβλέψει. Θέλω να σας πω, έχει δαιμονοποιηθεί η λέξη, ενώ είναι ένα φυσικό επακόλουθο και σχεδόν συμβαίνει στο 99% των περιπτώσεων να έχουμε αναζωπήρωση. Και εδώ είναι πολύ χρήσιμος και πάλι ο ρόλος των εθελοντών. Πάμε στην επόμενη. Οι φωτιές έχουν έναν τρόπο να δίνουν και να προδίδουν τα μυστικά τους. Μπορεί για κάποιον απλό άνθρωπο όλες να είναι φωτιές, για κάποιον εκπαιδευμένο. Το αντικείμενο αυτό, μόνο και μόνο βλέποντας τον καπνό, το χρώμα, την κίνηση, την ορόφωση του καπνού, μπορεί κάποιος να καταλάβει πολύ καλά πριν φτάσει εκεί τι καίγεται. Και έχει σημασία αυτό. Έχει. Γιατί ο συντονισμός και η δασοπυρόσβεση δεν ξεκινάνε την ώρα που φτάνει ένα πυροσβεστικό στη φωτιά, αλλά έχει οργανωθεί και έχει ξεκινήσει από το start, από το πρώτο μήνυμα, από τις πρώτες πληροφορίες. Όσο πιο σωστές πληροφορίες στο κέντρο συντονισμού μιας δασοπυρόσβεσης, μιας αντίστοιχης πυροσβεστικής υπηρεσίας, όσο πιο καλός συντονιστής και έμπειρος, τόσο πιο αποτελεσματικό θα είναι το έργο και αντιμετώπιση της δασικής πυρκαγιάς. Αριστερά είναι μια φωτιά με πολύ μαύρο καπνό. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε πάρα πολύ αιθέρια έλαια και το πιθανότερο απ' όλα είναι να καίγεται στην περιοχή αυτή ένα δάσος με ένας πρινώνας. Τα πουρνάρια έχουν αυτή τη χαρακτηριστική μορφή. Αναπτύσσουν πολύ μεγάλες θερμοκρασίες, δεν μας δημιουργούν προβλήματα σαν αναζωπυρώσεις, καίγονται, αλλά είναι πολύ επικίνδυνες για τους ανθρώπους που θα τις προσεγγίσουν. Δεξιά έχουμε μια φωτιά με πολύ άσπρο καπνό. Αυτό είναι ένα δάσος χαρακτηριστικό ή βαλανιδιάς, το πιθανότερο απ' όλα, που έχει αρκετά μεγάλη υγρασία. Αυτό που λέμε εμείς καπνό είναι ουσιαστικά η δραχμή. Είναι αυτό που βγάζει το κούτσορο στο τσάκι όταν το βάλουμε για να πάρει φωτιά. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, οι πληροφορίες με μένα μου λένε ότι σε αυτό το δάσος θα μπορέσω να προσεγγίσω και να οργανωθώ καλύτερα. Έχω υγρό δάσος. Δεξιά κάτω
Έχω εκρήξεις μέσα στον καπνό. Εδώ πλέον είμαστε στη χειρότερη περίπτωση δάσους. Έχω ένα δάσος με έντονο ανάρτηχο, έχω καλέπιο πέφτει ή τραχεία πέφτει, δηλαδή ένα ρητινοφόρο δάσος με πάρα πολύ πλούσιο υπόρροπο. Δημιουργούνται ξαφνικά ανωδικά ρεύματα με πυτικά έλαια που εκρήγνεται πάνω από το ύψος της φωτιάς. Είναι σαν να γίνεται πόλεμος. Αυτή η φωτιά δεξιά είναι πιο επικίνδυνη. Αν δω 3 καπνούς και έχω ένα πυροσβεστικό, θα επιχειρήσω στο δεξί, γιατί εκεί πλέον δεν έχω περιθώρια. Η στρατηγική λοιπόν έχει να κάνει πάρα πολύ με τη γνώση και την εμπειρία που όσοι ασχολούνται την αποκτούν σιγά σιγά. Σας είπα για τόσα μυστικά που θα γίνετε πυροσβέστες στο τέλος, πραγματική λάβη. Αυτό τώρα με τους καπνούς, όταν ξεκινάει το πυροσβεστικό αφεντικό από το σταθμό να πάει στη φωτιά, μόνο και μόνο από τη στιγμή που θα έχει ταυτότητα με τον καπνό, κατά 50% έχει διαβάσει τη φωτιά. Ακόμα και από την περιοχή που έχει εκδηλωθεί φωτιά. Παραδείγματος χάρη,